Εκτός του προγράμματος ενημέρωσης για την πανδημία του κορονοϊού μένουν τα περιφερειακά μέσα ενημέρωσης που καθημερινά δίνουν μάχη με τεχνικούς και δημοσιογράφους στην πρώτη γραμμή ενημέρωσης. Το θέμα έφερε στη Βουλή ο βουλευτής του Κινάλ Βασίλης Κεγκέρογλου, ο οποίος με ερώτησή του στον Στέλιο Πέτσα ανέφερε ότι συνεχίζεται η κυβερνητική αδιαφορία για τα περιφερειακά μέσα ενημέρωσης. Με τον κυβερνητικό εκπρόσωπο να απαντά ότι σε αυτή τη φάση δεν υπάρχουν χρήματα για τα περιφερειακά μέσα. Τη στιγμή όμως που θα δοθούν 2 εκατομμύρια ευρώ στα εθνικά τηλεοπτικά δίκτυα για την προβολή τηλεοπτικών μηνυμάτων. Σε αυτή τη φάση δεν εξετάζουμε κάτι τέτοιο. Προχωρούμε στο πρόγραμμα που έχει ψηφίσει η Βουλή των Ελλήνων και υλοποιούμε σε λίγες ημέρες όσον αφορά τα 2 εκατομμύρια ευρώ για μια νέα καμπάνια που θα τρέξει όλο τον Νοέμβριο στα μέσα εθνικής εμβέλειας, γιατί αυτό επιτυγχάνει την καλύτερη δυνατή κάλυψη και αποτελεσματικότητα του μηνύματος με το μικρότερο δυνατό κόστος. Δεν υπήρξε η ανάλογη στήριξη στα μέσα αυτά προκειμένου να μπορούν να επιτελέσουν τον κρίσιμο ρόλο τους. Το κίνημα αλλαγής σας είχε καταθέσει συγκεκριμένες προτάσεις που αφορούσαν αφενός την εφαρμογή του νόμου για την κατανομή του 30% στα περιφερειακά μέσα και αφετέρου για να ληφθεί υπόψη κριτήριο που έχει σχέση με την τηλεθέαση, την ακροαματικότητα, την επισκεψιμότητα ή την κυκλοφορία και βεβαίως τον αριθμό εργαζομένων των μέσων. Η πράξη έδειξε ότι η κυβέρνηση και στην κατανομή των 20 εκατομμυρίων αδίκησε κατάφορα τα περιφερειακά μέσα και βεβαίως στην κατανομή των 2 εκατομμυρίων πρόσφατα, η οποία έρχεται μόνο για τα κεντρικά τηλεοπτικά μέσα. Ο βουλευτής του Κινήματος Αλλαγής αναφέρθηκε στα 4 μέτρα που θα πρέπει να ληφθούν, έτσι ώστε να αντιμετωπιστεί η δύσκολη περίοδος που υπάρχει και να επιβιώσουν τα περιφερειακά τηλεοπτικά δίκτυα. Η Ένωση Ενημερωτικών Τηλεοράσεων Ελληνικής Περιφέρειας θέτει 4 ζητήματα και τεκμηριώνει ότι βρίσκεται σε πάρα πολύ δύσκολη κατάσταση αν δεν υπάρξει ανταπόκριση από την πλευρά της κυβέρνησης. Το πρώτο θέμα που θέτει είναι εφαρμογή προγραμμάτων επιδότησης εργασίας και όχι αναστολής και ανεργίας. Δεύτερον, μείωση της υπερφορολόγησης. Τρίτον, παράταση της έκπτωσης του 50% του ενοικίου της DGEA. Και βέβαια συμμετοχή της περιφερειακής τηλεόρασης στις διαφημιστικές καμπάνιες. Ο κ. Γκέρογλου επέμενε πως θα έπρεπε να περιλαμβάνονται και τα περιφερειακά μέσα στη χρηματοδότηση, γιατί έχουν το 25% της τηλεθέασης. Μπορούσατε να δώσετε 2,5 εκατομμύρια ευρώ και να είναι όλα όπως πρέπει, ανέφερε χαρακτηριστικά. Στα 20 εκατομμύρια που δόθηκαν, οι περιφερειακές τηλεοράσεις που είχαν το 26% της τηλεθέασης πήραν το 2% της χρηματοδότησης. Άρα δεν τηρήθηκε το κριτήριο της τηλεθέασης. Έρχομαι και διαβάζω την υπουργική σας απόφαση και έχετε υιοθετήσει επιτέλους το κριτήριο της τηλεθέασης. Μόνο που το υιοθετήσατε μόνο για τα κεντρικά μέσα. Η απόφαση αυτή, για να ήταν ολοκληρωμένη, έπρεπε να περιλαμβάνει και τα περιφερειακά μέσα και με βάση όλες τις μετρήσεις έχουν το 25% της τηλεθέασης, είτε το θέμα είτε όχι. Και βέβαια θα μπορούσε αντί να είναι 2, να είναι 2,5 εκατομμύρια και να μην υπάρχει καμιά ζημιά για κανέναν, αλλά ωφέλεια για την ενημέρωση και άρα για την προσπάθεια αντιμετώπισης της πανδημίας. Τα περιφερειακά μέσα δεν είναι μόνο η περιφερειακή τηλεοπτική σταθμή. Είναι και τα ραδιόφωνα, είναι οι περιφερειακές εφημερίδες, είναι οι ιστοσελίδες, είναι όλα αυτά τα οποία συμμετείχαν στην πρώτη καμπάνια και φροντίσαμε, παρά το γεγονός ότι δεν υπήρχε υποχρέωση το 30% για την κάλυψη στα περιφερειακά μέσα, γιατί σας είπα ότι υπήρχε ειδική διάταξη της πράξης νομοθετικού περιεχομένου από το Μάρτιο του 2020, φροντίσαμε πράγματι το ποσό που έφτασε στα περιφερειακά μέσα να ανέρχεται στο 26% και ήταν μια μεγάλη επιτυχία. Περάσαμε το 20% που είχαμε θέσει εμείς ως στόχο. Όσον αφορά τα υπόλοιπα ζητήματα για την αναστολή εργασίας, αν εξυπηρετεί τα περιφερειακά μέσα ή όχι, γενικά δεν εξυπηρετεί τα μέσα ενημέρωσης αναστολή εργασίας. Γι' αυτό φροντίσαμε από τον Μάρτιο και τον Απρίλιο, εκτός από τις επιχειρήσεις που έκλειναν, να τύχουν των ευεργετημάτων της πολιτείας και τα μέσα ενημέρωσης, συμπεριλαμβάνοντας τους ΚΑΔ των μέσων ενημέρωσης, αυτούς που πλήττονται, ανεξάρτητα αν ήταν σε λειτουργία ή αν είχαν κλείσει. Και ταυτόχρονα, όσοι δεν είχαν τον συγκεκριμένο ΚΑΔ των μέσων ενημέρωσης, φροντίσαμε με την εγγραφή τους στο Μητρό της Γενικής Γραμματείας Επικοινωνίας και Ενημέρωσης να λάβουν μέρος στα ευεργετήματα της πολιτείας. Και αυτό θα κάνουμε και τώρα.